Έφερνε πένα από το μεταδάκτυλο και φέρνατε σε ελανούσας. Και δάμε... Και σπάζαντες. Δάμε, δεν ξέρω, σπάζαντες, βρίσκαντες κομμάτια. Πάντως σπάζαντες, πρέπει να σπάζαντες. Και ήταν δάμε τα φτάνω όπως τούτο. Τα πάνω όμως ήταν μπασί, ακόμα μπασί. Και βάλει το μέσα στη σύστρα που έφκαλε. Φακάντου που και τρίπονε μέσα. Και είχε σαν, ήταν να κομπάσει δάμε και που πάνω για να νηράσει του. Νηράσει του. Μες στην τρύπα. Αθιάκου να με βγαίνει. Με τρύπα με τίποτε, φακάντου τι που πάνω. Δεν παίρνει κατευθείαν μες στο ξύλο. Έβαλα μες στο λούκο, μες στο ξύλο. Και έβαλε ένα δάμε, ένα δάμε, ένα δάμε, ένα δάμε, ένα δάμε και προσπάθεια ήταν για να μπορεί να αρέσει το άσχερο. Ασταύρωναν. Κάτι τέτοιο έτσι. Και πιένε. Και ελόλευκες να πούμε και κάθουν πάνω και ελόλευκες με το πάτημα των κουκιών, με τα φτιάκια. Που κάμναν το άσχερο και και σύλλαν το και έτρων το δικοφτέρι. Έτρων το στάιν και κάμεν το άσχερο. Κάμεν το άσχερο. Δηλαδή λες 8 μέρες να το σηκώσεις. Μια εβδομάδα για να σηκώσεις τώρα. Πρέπει να το τρεστρέψεις 3 φορές. Θα το πατάς μια εβδομάδα. Κάθε εβδομάδα να ανεμίσεις. Να μείνουν το πασιά. Ήταν. Πόσο μπάχα ήταν. Πρώτον άλλο, το πρώτο στρέψιμο ήταν με το εκράνι. Γιατί ήταν μπασί. Έλεγε που πάνω, που κάτω, πρέπει να το γυρίσεις άνω που κάτω. Άραξε το μαλαχτό, το ψηλό που κάτω και άραξε το σκληρό που πάνω. Να δουλευτώ να πούμε. Δουλεύκες το 3 δεκράνια πρώτα και ύστερα με τα φσάρκα και 3 φσάρκα και 3 φσάρκα και 3 στρεψίματα με τα φσάρκα και είναι και τον άσχερο.